στόχος ήταν η αναβάθμιση των γνώσεων μου, η γνωριμία με τις νέες τεχνολογίες, η απόκτηση πιστοποίησης για τα θερμοκηπιακά αέρια. Το 2016 εκπροσώπησα την Κύπρο στο διαγωνισμό EuroSkills στη Σουηδία με αποτέλεσμα να έχουμε μια αξιοπρεπή θέση στην τελική κατάταξη. Οι εκπαιδευτές των προγραμμάτων ήταν πολύ μεταδοτικοί, μας βοηθούσαν στην κατανόηση των μαθημάτων και εξακολουθούν μέχρι και σήμερα να μας στηρίζουν. Τα εργαστήρια είχαν επαρκή εξοπλισμό και εξυγχρονισμένα μέσα. Βεβαίως και θα συνιστούσα τα προγράμματα σε άλλους. Είναι μια καλή ευκαιρία να αναπτύξουν τις γνώσεις τους και να γνωρίσουν φίλους και μελλοντικούς συνεργάτες.